Hey girl, τι θες? Τι θες πάλι? Ξέρεις τι θέλω. Και αυτό που θέλω θα το πάρω. Πάλι θα με βιάσεις. Ο βιασμός δεν είναι αστείο, κύριε... Ισχύει. Πώς το λένε? Κύριε Χαριρό, μου ευχαριστώ. Αλλά πάλι Κωνσταντίνου και Ελένη. Τι μου κάνετε? Μισό λεπτό, Τζόνα μου, 2 λεπτά. Τι μου κάνετε? Πώς μου είσαστε? Περιμένεις απάντηση. Ακόμα μια μέρα εδώ. Πείτε μας κάτω στα σχόλια πώς μου είσαστε. Τι μου κάνετε? Τι μου κάνετε. Τι σου κάνω, Λίλα μου? Τι σου κάνω, Λίλα μου? Μπορούμε να κάνουμε ένα επεισόδιο να μιλάμε μόνο με ατάκες Κωνσταντίνου και Ελένης. Πώς τα λένε? Την ψυχή θα παραδώσεις μωρή. Κόκκινο δωμάτιο. Ή κόκκινο δωμάτιο. Sex and the City. What? What? Safe sex. Όχι μάμα. Safe sex, αυστηρός κατάλληλο. Επίσης συγγνώμη. Το γεια σας τι μου κάνετε είναι η μετάφραση του Hey, Hi, how are you? How are you? Hi, how are you? Όχι, δεν θα τραβήξω άλλο καθαρισμό στο σωτήρι. Τώρα έχουμε ξαναδεί αυτό σε άλλο βίντεο. Κυριολεκτικά πριν ανοίξει την κάμερα, έλα το πρόσωπό μου. Και την ανοίγει και μου λέει: έρχομαι με κάμερα. Έχουμε με κάμερα, ξέρεις γιατί από τη μέση Εσύ και κάτω. ήρθες, μπορεί να με τραβήξεις. Το λέω γιατί από τη μέση και κάτω δεν φοράς κάτι. Αξιόπρεπ. Έκανε κρακ. Έκανε κρακ. Φάνηκε τουλάχιστον το πόδι μου. Κάτι λίγο. Φεύγω. Άλλη μια μέρα δύσκολη για το Σωτήρη, ο οποίος κοιμάται στο καναπέ, βλέποντας σειρά στις 10 η ώρα. Θα πας μέσα και αυτή. Ποιος θα κάνει μόνο? Θα κάνεις εσύ. Κάποια στιγμή. Δεν με πήρε ύπνος πάλι στον τον. Τι έριξες? Τίποτα. Round 2. Τι γίνεται? Εδώ εγώ μοντάρω. Κάνω μόντα. Δηλαδή κάνεις Μόντα Νικόλα Μόντα. Μόντα Νικόλα, Μόντα. Θα δείξω την εαυτή μου τότε. Τι πιά σου? Την αυτή. Ωραία, να τα μάθουν εγώ αυτά ήσουν ακόμα. Έχω και το μονόκερο από πίσω. Μετά με ξεσπεί. Με πήγα είμαι σε καναπέ. Πάλι. Δεν μπορώ άλλο. Τι θέλει αυτή η μπαραντέιζα? Σήμερα μια ακόμα μέρα που δεν κάναμε τίποτα. Κάναμε καλές ωραία πράγματα, άστα που δεν φάνηκα στην Τι κάμερα. κάναμε? Μαγειρέψαμε. Όχι. Έκανε σάλτα και τοστάκια. Για μαγείρεμα μετράει. Δεν έκανα ούτε σαλάτα. Έκανα τοστάκια. Λοιπόν, έχω να καταγγείλω. Σήμερα ο Νικόλας ήθελε να πάρουμε σουβλάκια. Είχαμε καιρό να Ενώ φάμε. συνήθως δεν τρώμε σουβλάκια. Τρώμε φαλάφελ ή παίρνει καλαμάκι κοτόπουλο σε πίτα και τέτοια. Και εγώ παίρνω κάτι άλλο. Και πήρε ο Νικόλας σουβλάκια από ένα άλλο σουβλαζίτικο που το παίρνουμε πρώτη φορά. Και εγώ πήρα δύο μπιφτέκια κανονικά. Και ήρθαν 2 κεμπάπ.
Και οκ, το καταλαβαίνω το μπιφτέκι, το κεμπάπ να το γράψει μπιφτέκι, αλλά δεν ήθελα να φάω κεμπάπ. Άμα ήθελα να φάω κεμπάπ, θα έπαιρνα κεμπάπ. Οκ. Αλλά δεν ήθελα να φάω κεμπάπ γιατί δεν είμαι αυτός ο τύπος κοριτσιού. Και δεν έφαγες κεμπάπ. Και αν θα ήθελες να φας κεμπάπ. Και αν θα ήθελα να φάω κεμπάπ, θα μπορούσα να έχω φάει κεμπάπ. Γιατί Anyway. είσαι. That kind of girl. Όχι. Sickening. Αρρωστιάρα. Αυτά. Αύριο θα μαγειρέψουμε γιατί έχουν απεργία οι deliverades και και θα το σαπορτάρουμε. Και εσείς που βλέπετε το βίντεο, μην παραγγείλετε σήμερα. Να μαγειρέψετε. Έτσι. Να μαγειρέψετε. Καλά, ελληνικά. Να μαγειρέψεις. Να μαγειρέψεις. Λοιπόν, Ναι. συντονιστείτε γιατί σου οικού δεν έχουν αποφασίσει. Μάλλον θα κου, εγώ βγει λέω. το πιο σοκολατένιο unboxing Σοκολατένιο. 2.0 Γεια, Hanty. Hanty. Με όχι 1, με όχι 2, με όχι 3, με όχι 4, με όχι 5, αλλά πάνω από 15 αυγά. Για να μην πούμε ακριβή αριθμό. Μείνετε συντονισμένοι, πατήστε subscribe και καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούργιο βιντεάκι στο Μεμλίνι. Από τον The Simple Nick, Και από τον Σιρωτήρης. τα λέμε στην επόμενη βλογοστή. Αμπαγκόζες. Bye guys. Καλή ξεκουρά. Σιας. Και γράψτε μας και τίποτα κάτω στα σχόλια. Τι πότε μου κλείσιμο ήταν αυτό. Μια χαρά ήτανε. Bye. Bye. Γεια.